Καλησπέρα και από το Cinelike Club. Μένουμε σπίτι κι εμείς και είπαμε να σας δείξουμε έναν απλό τρόπο να περάσει το παιδί σας πιο δημιουργικά με το κινητό ή το tablet του και όχι να παραμείνει ένας παθητικός θεατής, ειδικά αυτές τις μέρες και τον άπειρο ελεύθερο χρόνο που έχει. Φυσικά μπορείτε και εσείς οι γονείς να συνεργαστείτε με το παιδί σας και να περάσετε ευχάριστες στιγμές μαζί του. Το μόνο που θα χρειαστείτε για τα πρώτα σας βήματα στο animation είναι ένα κινητό ή tablet, μια βάση στήριξη όπως αυτή του αυτοκινήτου που χρησιμοποιούμε και εδώ, και ας μην έχουμε αυτοκίνητο, ή μια πιο απλή επιτραπέζια όπως αυτή δίπλα. Εφαρμογή για stop motion animation, παιχνίδια και όρεξη. Μαζί θα δούμε μια εφαρμογή stop motion για συσκευές Android που λέγεται Stop Motion Studio της Cat Eater και είναι αρκετά ικανοποιητική στη δωρεάν έκδοσή της. Είναι για όλες τις ηλικίες. Όπως σας δείχνει και το πρόγραμμα, πατήστε το εικονίδιο της φωτογραφικής για να ξεκινήσετε. Με το βραχίωνα της βάσης μπορείτε να κεντράρετε καλύτερα το πλάνο σας ή να αλλάξετε οπτική γωνία. Μπορείτε να επιλέξετε μπροστινή ή οπίστια κάμερα. Φυσικά η πίσω κάμερα που είναι και η βασική είναι αυτή που βολεύει περισσότερο για αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση. Η μόνη συμβουλή που θα σας δώσουμε είναι να προσέχετε η συσκευή σας να είναι σταθερή και να μην κουνιέται ή αλλάζει θέση κατά τη διάρκεια των λήψεων, γιατί αυτό θα φαίνεται πάρα πολύ στο background. Ένα σημαντικό εργαλείο που έχουν οι εφαρμογές stop motion είναι η δυνατότητα onion skin. Με απλά λόγια, μπορείτε να βλέπετε τη φωτογραφία που τραβήξατε και πιο αχνά αυτή που θα τραβήξετε. Έτσι βλέπετε ζωντανά εκείνη τη στιγμή αν έχετε κάνει μεγάλη κίνηση του αντικειμένου σας και αν τη διορθώσετε. Όσο πιο μικρές είναι οι κινήσεις των αντικειμένων, τόσο πιο ομαλή θα φανεί η κίνηση στο τελικό βίντεο. Υπολογίστε ότι στο κινηματογράφο έχουμε τουλάχιστον 24 καρέ το δευτερόλεπτο. Η δική μας ταινία θα τρέξει στο τέλος με 5 καρέ το δευτερόλεπτο. Εσείς βέβαια μπορείτε να πειραματιστείτε, όπως θα δούμε και στο τέλος. Τραβήξετε κατά λάθος φωτογραφία με χέρια μέσα στο πλάνο ή κάτι άλλο δεν πάει καλά, όπως να κουνηθεί η κάμερα, αγνοήστε τη φωτογραφία, θα τη σβήσετε αργότερα. Τραβήξτε ξανά το ίδιο καρέ και συνεχίσετε τη δουλειά σας. Αφού ολοκληρώσετε τη φωτογράφηση, τα υπόλοιπα τα αναλαμβάνει το πρόγραμμα. Φυσικά μπορείτε να προσθέσετε μουσική ή ήχο, αλλά αυτό θα το δούμε σε επόμενο μάθημα. Εδώ, από το frame by frame view, μπορείτε να πάτε στο καρέ που θέλετε και να το διαγράψετε. Ρυθμίσεις μπορείτε να αλλάξετε την ταχύτητα της ταινίας σας. Βέβαια, όσο πιο λίγα καρέ ανά δευτερόλεπτο βάλετε, τόσο μεγαλώνει η διάρκεια της, αλλά και η διακεκομένη κίνηση των ηθοποιών σας.
μπορώ να κάνω ταινία. Αυτά για σήμερα. Μένουμε σπίτι και περνάμε δημιουργικά.